Έχεις τέτοια τηγάνια στο σπίτι σου ή άλλα μαγειρικά σκεύη όπως cupcakes, τηγάνια, κατσαρόλες, air fryer που είναι τώρα της μόδας, τα οποία έχουν αντικολλητική επίστρωση? Πέταξε τα τώρα αμέσως. Και επειδή σε βλέπω να αναρωτιέσαι, μείνε μαζί μου μέχρι τέλος του βίντεο και θα μάθεις γιατί το λέω αυτό. Καταρχάς, πριν πούμε οτιδήποτε, θα ήθελα να διευκρινίσω πως ό,τι υποθεί σε αυτό το βίντεο δεν αποτελεί διαφήμιση ή δυσφήμιση των προϊόντων ή των υλικών, αλλά το βίντεο αυτό είναι αποκλειστικά και μόνο για την ιστορία των τεφλών, τις χρήσεις τους και τις επιπτώσεις στο ανθρώπινο περιβάλλον, αλλά και στον ίδιο τον άνθρωπο. Όλα αυτά δεν τα έβγαλα από το κεφάλι μου, είναι προϊόν από έρευνες, από δεκάδες χρόνια ερευνών, που έχουν δουλέψει εκατοντάδες επιστήμονες και υπάρχουν όλα διαθέσιμα στο ίντερνετ. Όλα τα στοιχεία θα μπουν στην περιγραφή και μπορείτε να τα διαβάσετε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Το τεφλόν είναι η εμπορική ονομασία του πολυτετραφθοροεθυλένιου, PTFE για συντομογραφία. Το τεφλόν είναι ένα συνθετικό πολυμερές, το οποίο ανακαλύφθηκε τυχαία το 1938 από τον χημικό Roy Plunkett, ενώ εργαζόταν για την εταιρεία χημικών DuPont. Αυτή η τυχαία ανακάλυψη οδήγησε σε μια επανάσταση στις αντικολλητικές επιφάνειες και σε πολλές άλλες βιομηχανικές χρήσεις. Τα κύρια χαρακτηριστικά του τεφλόν είναι η αντοχή σε υψηλές θερμοκρασίες, η αντικολλητική επιφάνεια, σχεδόν τίποτα δεν κολλάει μαζί πάνω του, γι' αυτό και χρησιμοποιείται στα μαγειρικά σκεύη, γιατί μπορούμε να μαγειρέψουμε με ελάχιστο λάδι. Επίσης έχει χημική αδράνεια, δηλαδή αντιδρά ελάχιστα με άλλες χημικές ενώσεις. Οι χρήσεις του είναι πολλές. Στα μαγειρικά σκεύη, όπως τηγάνια, κατσαρόλες κλπ, γιατί όπως είπαμε δεν κολλάει το φαγητό πάνω στο σκεύος. Σε ηλεκτρονικά και καλώδια, λόγω της μονοτικής του ιδιότητας. Σε βιομηχανικές σωληνώσεις, όταν μέσα από αυτές περνάνε διάφορα διαβρωτικά υλικά, όπως και ακόμα και στην ιατρική και σε ιατρικά εργαλεία, λόγω της σταθερότητάς του. Στα μαγειρικά σκεύη προστίθεται το τεφλόν, το οποίο είναι, όπως είπαμε, μία από τις πιο αντικολλητικές επιφάνειες και έτσι επιτρέπει το μαγείρεμα με ελάχιστο ή καθόλου λάδι. Έτσι γίνεται η διαδικασία του μαγειρέματος πιο εύκολη, πιο γρήγορη και για κάποιους πιο υγιεινή. Παρ' όλα αυτά, όταν θερμανθεί το σκεύος πάνω από τους 260 βαθμούς, το τεφλόν αρχίζει να αποσυντίθεται και να δημιουργούνται τοξικά αέρια, το οποίο κάνουν κακό και μάλιστα πάρα πολύ κακό στον άνθρωπο και στον οργανισμό. Και κάπου εδώ σε βλέπω να αναρωτιέσαι και να λες, φίλε, εσύ μας είπες ότι το τεφλόν δεν κολλάει σχεδόν παντού. Είναι αντικολλητικό ή δεν κολλάει σχεδόν τίποτα πάνω του. Πώς το βάλανε πάνω στο σκεύος? Πώς κάνανε την αντικολλητική επίστρωση πάνω στο τηγάνι? Η διαδικασία είναι η εξής. Αρχικά, αφού κατασκευαστεί το τηγάνι, ενώ με το μέταλλο, θα πρέπει να γίνει μια τραχύτητα της επιφάνειας. Να γίνει ματ, να το πω κάπως έτσι. Αυτό γίνεται μέσω αμοβολής. Όπως είναι το σκεύος λοιπόν, περνάει από ένα μηχάνημα και γίνεται μια στρώση αμοβολής. Έπειτα εφαρμόζεται μια επίστρωση ειδικής κόλλας, η οποία συνήθως περιέχει μόρια άνθρακα, εξού και το μαύρο χρώμα, τα οποία επιτρέπει είναι ο συνδετικός κρίκος, να το πω έτσι, ανάμεσα στο μέταλλο και στο τεφλόν που θα μπει αργότερα. Αφού μπει η ειδική κόλλα, εφαρμόζεται μέσω ψεκασμού, συνήθως με υψηλή πίεση μέσω ψεκασμού, τα στρώματα του τεφλόν. Τα στρώματα, οι ψεκασμοί μπορεί να είναι 1, 2, 5, 10, ανάλογα με τον κατασκευαστή, συνήθως όσο περισσότερα τόσο καλύτερα. Όλο αυτό λοιπόν, το μέταλλο, η επίστρωση, η ειδική κόλλα και το τεφλόν, τοποθετείται σε έναν φούρνο και θερμαίνεται πάνω από 360, 400 έως 425 βαθμούς, διαβάζω εδώ, έτσι ώστε όλο αυτό να πολυμεριστεί, να γίνει ένα σώμα, να το πω έτσι. Η θερμοκρασία λοιπόν λιώνει όλο αυτό το υλικό και κολλάει πάνω στο μέταλλο.
Μέχρι εδώ είδαμε λοιπόν τα ωφέλη στη μαγειρική. Πάμε όμως να δούμε και τις επιπτώσεις στον άνθρωπο. Αρχικά να ξεκινήσουμε μια ιστορία η οποία μάλιστα έγινε και ταινία. Στη Δυτική Βιρτζίνια των ΗΠΑ τη δεκαετία του 1990 ο αγρότης Wilbur Tennant παρατήρησε ότι το νερό στο ρεάκι που διέσχιζε τη φάρμα του είχε αφρό και οι αγελέδες του αρρώστεναν και πέθαιναν με περίεργα συμπτώματα. Τα συμπτώματα ήταν ανορεξία, διάφορα φουσκώματα στο σώμα τους, κοιλίδες, μάτωναν κλπ. Έδωσε την υπόθεση στο δικηγόρο Ρόμπερτ Μπίλοτ, ο οποίος ανακάλυψε ότι η εταιρεία DuPont αναπόθεται PFOA, τη χημική ουσία που χρησιμοποιείται για την κατασκευή του τεφλών, στον υδροφόρο ορίζοντα. Η υπόθεση αποκαλύφθηκε ως ένα μεγάλο και τεράστιο περιβαλλοντικό σκάνδαλο, αποδεικνύοντας ότι το PFOA παραμένει στο περιβάλλον για εκατοντάδες χρόνια. Μπορεί να προκαλέσει καρκίνο, προβλήματα αναπαραγωγής, καθώς και άλλες διαταραχές. Η εταιρεία, παρόλο που γνώριζε τους κινδύνους, συνέχισε την παραγωγή και συνέχισε τη χρήση. Όλο αυτό έγινε ακόμα και έμπνευση για ταινία, όπως είπα και πριν. Η ταινία είναι Dark Waters του 2019, με συγχωρείτε. Αξίζει να τη δείτε, πολύ καλή ταινία. Και το τεφλόν έχει επιπτώσεις στον άνθρωπο, κυρίως και τα παράγωγά του. Ανήκουν στην κατηγορία των αιώνιων χημικών, παραμένουν στο περιβάλλον για εκατοντάδες χρόνια, στον άνθρωπο μπορεί να μείνουν σχεδόν για όλη του τη ζωή μέσα του, δεν αποδημούνται στη φύση, έχουν εντυπωσιαστεί στο νερό, στο έδαφος, στο αίμα των ανθρώπων, των ζώων, σε όλο τον κόσμο. Η έκθεση στο PFAS, στο τεφλόν, να το πω έτσι σε συντομογραφία, προκαλεί καρκίνο, καρκινογενέσεις, προβλήματα στο ύπαρ, στα νεφρά, ορμονολογικές διαταραχές, επιπτώσεις στην εγκυμοσύνη και στην ανάπτυξη των παιδιών. Και κλείνοντας το βίντεο, να διευκρινίσω ότι τα μαγειρικά σκεύη που έχουν αντικοητική επιφάνεια από τεφλόν δεν απαγορεύεται η χρήση τους, αλλά θα πρέπει να τα χρησιμοποιείτε τηρώντας κάποιους κανόνες υγιεινής. Είπα στην αρχή, πετάξτε τα αμέσως, όπως το δικό μου, το οποίο το έχω πολλά χρόνια να το χρησιμοποιήσω. Είναι μέσα στο ντουλάπι διακοσμητικό και δεν το χρησιμοποιώ γιατί είναι φθαρμένο. Δεν θα πρέπει λοιπόν να το ψήσετε σε καμία περίπτωση με πυρούνι ή μεταλλικό σπάτουλα, αλλά να χρησιμοποιείτε μια ξύλινη ή πλαστική σπάτουλα. Να μην το πλύνετε με σύρμα, αλλά με μαλακό σφουγγάρι, έτσι ώστε να μην φύγουν τα κομματάκια. Αυτά τα κομματάκια μαγειρεύοντας μπορεί να εισέλθουν στο φαγητό μας και από εκεί στον οργανισμό μας με τις επιπτώσεις που ήδη είπαμε. Να μην θερμανθεί πάνω από 260 βαθμούς. Το 260 μπορεί να φαίνεται λίγο, αλλά αν μείνει χωρίς λάδι ή το βάλουμε πάνω στο υγραέριο, το 260 έρχεται πάρα πολύ εύκολα. Τότε θα προκληθούν τα τοξικά αέρια που ήδη είπαμε. Εναλλακτικά, αν θέλετε να αποφύγετε όλα αυτά, όπως εγώ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ανοξύδωτες επιφάνειες, επιφάνειες σε μαγέ, το οποίο είναι ένα άλλο είδος μέταλλο, το φούρνο σας ή και αντικολλητικό χαρτί. Και να σας δείξω και μια πατέντα. Έχουμε εδώ μια τοστιέρα με αντικολλητική επιφάνεια. Ορίστε, αλλά για να μην έρχομαι εγώ προσωπικά σε επαφή με την επιφάνεια, βάλαμε ένα κομμάτι αντικολλητικό χαρτί. Δεν θα καεί, και αν καεί μετά από 10-20 ψησίματα, όσα θέλει, αλλάξτε το. Προσωπικά προτιμώ να αλλάξω το χαρτί και να πετάξω το χαρτί παρά να πετάξω την υγεία μου. Αυτά, ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, γράψτε στα σχόλια, κοινοποιήστε το βίντεο στους φίλους σας ή στα social media, κάντε like και εγγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ.